Walkout. Άλλο guys, καλώς ήρθατε εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο στο οποίο βίντεο θα έχουμε γολού rewards και Division Rivals rewards και πριν ανοίξουμε τα γουλού, άκουσα τι έπαθα στα γουλού rewards. Πήγα να μπω στο FIFA και πάντα πολλές φορές στο Χ γιατί μου δείχνει να πατήσω χώρα και τέτοια και μπήκε μόνο του στα rewards και κατά λάθος πήρα αυτόν, αλλά το διάλεξα, ήμουν εκεί πέρα το διάλεγα, οπότε πήρα αυτόν στο ένα player pick. Oh, well done. Και πάμε να ανοίξουμε το άλλο. Καλά stats έχει, εντάξει. Στο άλλο θέλω να σας δείξω και λίγο την Team of the Week. Έχει το Hazard που θέλω, το Firmino ή το Anderson, το Phil Anderson ή και το αυτό για Super Sub. Και από αλλαγές έχει το Rashford, αυτά και το Semedo και το Pereira. Και τον Gomez, εντάξει. Και πάμε να ανοίξουμε το άλλο player pick. Hazard. Τίποτα, εντάξει. Δεν πειράζει. Το Walker Peters. Πάρω αυτό, όχι. Πάρω το high rating. Και... δεν σας είπα, τερμάτισα gold 2. Από το πρώτο βίντεο σας το είχα πει. Πετύχαμε κάτι σαν κόκκινα. Και πάμε να ρίξουμε τα δύο packs και μετά πάμε στα Division Rivals. Πρώτα με το Rare Gold Pack. Να δούμε αν θα πετύχουμε κάτι. Δεν είναι walkout. Δεν μπορεί. Πάμε στο επόμενο. Το δεύτερο. Έχω καιρό να δω walkout. Board. Ούτε αυτό board. Ξέρουμε μετά board. Εντάξει. Και πάμε και στο τελευταίο. Κάτι καλό. Ούτε αυτό walkout. Boards τουλάχιστον. Γερμανία, right back. 85 rating. Καλό, η SBC θα πάει. Δεν έχει τίποτα άλλο μέσα. Και τώρα πάμε στα Division Rivals, που δεν ξέρω τι θα πάρω. Νομίζω τερμάτισα rank 2 44.000 ή τα packs. Τα ξαναρισκάρω άλλη μια φορά. Rank 2 τερμάτισα. Ελπίζω να πετύχω κάτι αυτή τη φορά. Δεν έχω πετύχει ποτέ τίποτα. Πάμε το Mega Pack. Walkout. Όχι ρε, νόμιζα πως ήταν ο Σουάρες. Όχι ρε. Καλά, εντάξει, κι εγώ δεν καλός είναι. Πόσα θα κάνει. Νόμιζα πως ήταν ο Σουάρες. Και Νάβας. Τι άλλο έχει. Και ο Άκε. Θα δούμε πόσο πάνε αυτοί οι δύο. Πάει εγώ είναι 70. Και ο Νάβας. Συν άλλα 20, 90 βγάλαμε, πες 100, βγάλαμε 100.000 profit. Θα δούμε και το άλλο, Rare Players Pack. Κάνουμε το κόρπο του Άρη λίγο, πάμε. Αν είναι και αυτό walkout. Εντάξει, πάμε. Boards, εντάξει. Τουλάχιστον δεν βγάλαμε καλούς κόκκινους, αλλά βγάλαμε 100.000 από τα packs που δεν το περίμενα. Και αυτή είναι η ομάδα που δεν έχω αλλάξει κάτι, θυμάσαι το προηγούμενο βίντεο. Δεν θα αλλάξω κάτι, μπορεί να πάρω τον Inform Fabinho, μπορεί. Και αυτά για αυτό το βίντεο. Ελπίζω σας άρεσε, κάντε like, subscribe και comment, να πείτε ό,τι να είναι. Και το επόμενο βίντεο θα είναι άλλο draft το Σαββατοκυριακό. Γιατί μου το ζητήσατε πολύ. Και τώρα το review του Weekend League θα το κάνω με gameplay, γιατί και αυτό μου το ζητήσατε πολύ. Και αυτά για αυτό το βίντεο, ελπίζω σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και τα αυτά που ξέρετε. Και bye.